τις τιμές. Ένα πρωτότυπο εκπαιδευτικό παιχνίδι που σώζει ζωές δημιούργησαν μαθητές στο Γυμνάσιο Καλοχωρίου στη Θεσσαλονίκη. Οι παίκτες αποκτούν πολύτιμες γνώσεις και δεξιότητες που μπορεί να αποδειχθούν σωτήριες σε περιπτώσεις έκτακτης ανάγκης. Τι κάνουμε σε περίπτωση εγκάβματος πρώτου βαθμού, που βρίσκεται η καρδιά σε ένα ανθρώπινο σώμα, είναι μόνο κάποιες από τις 120 ερωτήσεις του παιχνιδιού Save Me που έφτιαξαν 15 μαθητές του Γυμνασίου Καλοχωρίου με σκοπό μικροί και μεγάλοι να εκπαιδευτούν στις πρώτες βοήθειες. Το επιτραπέζιο παιχνίδι μας περιέχει ουσιαστικά ένα ταμπλό, 6 πιόνια και 120 ερωτήσεις. Ποιος είναι ο αριθμός του ΕΚΑΒ? Ποιος είναι ο ευρωπαϊκός αριθμός έκτακτης ανάγκης? Αυτές είναι κάποιες από τις ερωτήσεις οι οποίες βρίσκονται στο παιχνίδι μας Save Me. Ακόμα και μέσω ενός παιχνιδιού μπορούμε να πάρουμε πολύτιμες γνώσεις πάνω στις πρώτες βοήθειες. Η ιδέα για το παιχνίδι γεννήθηκε έπειτα από την εκπαίδευση που πέρασαν στις πρώτες βοήθειες όλοι οι μαθητές του γυμνασίου σε συνεργασία με την οργάνωση Kids Save Lives. Ήταν ένα πρόγραμμα στο οποίο οι μαθητές αποκτούσαν τις πολύ σημαντικές δεξιότητες πρώτων βοηθειών. Συνεργαστήκαμε στενά για την υλοποίηση αυτού του παιχνιδιού με την ανθρωπιστική οργάνωση Kids Save Lives και συγκεκριμένα με τον πρόεδρο της, τον Αναστάση Στεφανάκη, και τις εθελόντριες Πηγή Λιάκου και Γεωργία Ιωσουφίδου. Οι μαθητές με το επιτραπέζιο παιχνίδι τους θα λάβουν μέρος στον διαγωνισμό του Junior Achievement Greece. Είμαστε πολύ ενθουσιασμένοι, καθώς είναι η δεύτερη χρονιά που συμμετέχουμε σε αυτό το πρόγραμμα. Σε λίγο καιρό θα υπάρχει online και θα μπορεί οποιοδήποτε να το κατεβάσει δωρεάν. Ο διαγωνισμός θα διεξαχθεί στις 7 Μαρτίου. Τον προγραμματισμό της για το επόμενο